Συνεχίζουμε εδώ στην κουζίνα μας, όπου θα φτιάξουμε ένα πολύ ωραίο καλοκαιρινό δροσερό γλυκό. Μία γιαουρτόκρεμα, αλλά από τα χεράκια της αγαπημένης μας εδώ, της καλεσμένης, που πρώτη φορά έρχεται εδώ μαζί μας στην κουζίνα μας. Είναι η Ελίζα Χαραλάμπους Χατζημιχαήλ. Κυρία Ελίζα, μου καλώς όρισες. Σας ευχαριστώ για την πρόσκληση. Εμείς ευχαριστούμε που είστε μαζί μας. Και εγώ πολύ χαρούμενη. Λοιπόν, θα φτιάξουμε το δροσερό το γλυκό, είναι απόλυτα καλοκαιρινό γλυκό. Πάρα πολύ ωραίο. Είναι φανταστικό για όλες τις εκδηλώσεις. Και είναι και εύκολο. Πανεύκολο. Λόγω του τελειωτικού χρόνου. Μπράβο, θα δώσουμε κάτι εύκολο, δροσερό, καλοκαιρινό. Τώρα που σφίξαν και οι ζέστες, μα τι ζέστες δηλαδή. Και όμορφο πολύ. Φανταστικό. Θα το δοκιμάσεις και θα μου πεις. Ναι. Σου αρέσουν οι κρέμες? Ναι. Εντάξει. Έχω και μία αδυναμία στις κρέμες. Επομένως. Εκτός στις πίτες. Okay. Έχω και στις κρέμες. Λοιπόν, για αυτή την γιαουρτόκρεμα θα χρειαστούμε 16 με 20 μπισκότα, 1 κιλό γιαούρτι στραγγιστό, όχι το light, μία κονσέρβα ζαχαρούχο συμπυκνωμένο γάλα 397 γραμμάρια, ένα φακελάκι 36 γραμμάρια σκόνη για σαντιγί και μία κονσέρβα φραγκοστάφυλλο 410 γραμμάρια είναι περίπου. Αυτά είναι. Μόνο αυτά. Στο πι και φι. Και έχετε μια φανταστική κρέμα. Τώρα θα μας δείξει τον τρόπο η κυρία Ελίζα μας. Αλλά κυρία Ελίζα μου, πες ό,τι θες. Να χαιρετήσω τους φίλους και τις φίλες μας που θα μας παρακολουθούν τώρα. Βεβαίως. Και να συνεχίσουμε με τη συνταγή μας. Θα μας πεις ονομαστικά, θέλεις? Όχι, δεν πειράζει, εντάξει. Δεν πειράζει. Για όλο τον κόσμο, με υγεία. Έτσι. Το ίδιο είναι. Έτσι ακριβώς. Απλόχερα. Απλόχερα. Μα την αγάπη μας και την καλημέρα μας και την αγκαλιά μας να μην δούμε ένα απλόχερα. Αυτό είναι η ελπίδα μου. Αυτό έχει σημασία. Έτσι πρέπει. Πάμε. Πάμε να φτιάξουμε την κρέμα μας. Θα χρειαστούμε ένα μίξερ. Ένα μίξερ το έχουμε έτοιμο. Θα βάλουμε το στραγγιστό μας το γιαούρτι. Που είπαμε όχι light. Όχι. Ναι. Για να δώσει τη σύσταση της κρέμας όπως τη θέλω. Μπράβο. Πάει. Έτσι. Θα μπει το... Θα βοηθήσω εγώ να το πάω πίσω αυτό, ναι, να μην εμποδίζει. Ναι, γιατί μου αρέσει ο πάγκος μου να είναι καθαρός. Τώρα ποιο είναι αυτό? Είναι το ζαχαρούχο αυτό. Το ζαχαρούχο. Ωραία. Μου θυμίζει παιδικά χρόνια αυτό. Ναι, έπιανα το κουτάλι. Κυρία Ελίζα μου, και τράτο. Ναι. Ωραία χρόνια. Ωραία χρόνια. Απλά να και ωραία. Το φάω τώρα. Απλά και ωραία. Λίγο να δοκιμάσω. Έτσι να θυμηθώ τα παιδικά μου χρόνια καλέ. Ωραία. Ελπίδα που συνεχίζουμε. Είναι η σκόνη σαν τη γη. Θα μπει και αυτή. Θέλω μια σπάτουλα να την έφερα. Βεβαίως. Θα ανακατεύω το... εν τω μεταξύ, κάτι που πρέπει να πω, και το γιαούρτι, όπως και το ζαχαρούχο, τα έχω μέσα στο ψυγείο. Και θα τα βγάλω την ώρα που θα τα χρησιμοποιήσω. Είναι σημαντικό, κάνει την πιο ωραία την κρέμα μας και παγώνει και πιο εύκολα. Ναι, σωστό. Άλλο να είναι έξω ζεστή και άλλο να βάλεις το ζαχαρούχο σου, όχι του θαλάμου, του ψυγείου. Εννοείται, του ψυγείου, μάλιστα. Ωραία. Έτσι σημαντικά tips που μας δίνει τώρα η κυρία Ελίζα, να προσέξετε. Ελπίδα μου, τούτα είναι τα σημαντικά. Βέβαια. Τούτα μικρούθια, αλλά διούν τη διαφορετικότητα στο κάθε γλυκό μας. Σωστό. Και ανακατεύω το, ώστε να σμίξουν τα υλικά μεταξύ τους. Ακριβώς, το βοηθώ. Ήδη αρχίσαν και μυρίζει ωραία. Μυρίζει πάρα πολύ ωραία. Τώρα να μας αρέσει και το ζαχαρούχο. Το ζαχαρούχο, το γάλα, τη σαντιγί, το γιαούρτι μαζί. Καταλαβαίνετε τώρα τη μυρωδιές εναντίον. Θα τη λατρέψεις την κρέμα. Είμαι σίγουρη. Θέλω κοντά το πιατάκι να βάλω. Εντάξει, θέλουμε το μίξερ, διότι θα φουσκώσει τώρα. Στο χέρι είναι δύσκολο. Εντάξει, κάνουμε την και στο χέρι, αλλά πιο καλύτερα είναι να χτυπηθεί. Εν τω μεταξύ θέλει περίπου ένα 10 λεπτό με 15 λεπτά. Να χτυπάω το μίξερ. Ναι. Ωραία. Σε δυνατή ταχύτητα. Πρώτα, ναι, αρχίζουμε με τη σιγανή και σιγά σιγά γραμμώνουμε. Ναι. Αλλά θέλουμε, κυρίες μου, ακούτε τι είπε τώρα η κυρία Ελίζα. Χρειάζεται 10 λεπτά έτσι στο μίξερ. 10 με 15 λεπτά. 10 με 15 λεπτά για να μπορέσει να φτιαχτεί η κρέμα μας. Να σας ενοχλήσουμε λίγο τα αυτιά, αλλά... Δεν πειράζει, καλά, δεν πειράζει. Λίγο, όχι, δεν θα πάμε τώρα 10 λεπτά να ακούμε το μίξερ. Απλά λίγο να δείτε που θα φουσκώσει και έχουμε την έτοιμη η κρέμα μας. Μόλις φουσκώσει, εν τω μεταξύ, στη φάση αυτή, θα πάω στα μπισκότα μου. Θα
θα τα κόψω, μπορούμε να τα βάλουμε και σωστά. Ναι. Άμα είναι η μεγάλη πιατέλα, η 23x33, το πυρέξι το μεγάλο, μάλιστα, βάζω τα ολόκληρα. Βγαίνει, αλλά τώρα λόγω της μεταφοράς το έφερα μέσα σε αυτήν τη λεκανίτσα, την πιατέλα. Μόλις τις κόψω να το κλείσω με ελπίδα μου. Λίγο ακόμη εμείς εδώ τηλεοπτικά. Εσείς στο σπίτι αφήνετε κανένα τεταρτάκι. Ναι. Τούτον το μικρό είναι για την ελπίδα. Έξτρα. Και την ελπίδα μας να τη σκεφτούμε. Μάνα μου, κυρία Ελίζα μου, ναι. Για σένα. Μάνα μου, έφερε από το πολλάκι μου, ευχαριστώ. Και μπορεί και που δαμε. Να φας. Ναι, να πάω και που το μεγάλο. Εγώ, να είσαι καλά κορίτσι μου. Και συνεχίζομαι. Εντάξει. Θα το κλείσουμε νομίζω. Ναι. Μπράβο. Να το κλείσουμε. Εμείς εδώ τηλεοπτικά αντιλαμβάνεστε. Ακριβώς, θα χτυπηθεί φίλες και φίλοι μου. Θέλει το. Θέλει το, Ναι. Για να γίνει κρεμούλα έτσι μιλούμε αφράτη. Μιλούμε τα κυπριακά μας. Καλά, αλίμονο. Αλίμονο. Είναι η διάλεκτός μας, να μην τη μιλήσουμε. Γίνεται. Βέβαια. Και πολλές συνταγές μου είναι παραδοσιακές. Κυρία Λίζα, μου πέ μου λίγο γι' αυτό τώρα. Εσύ τώρα στο διαδίκτυο, στο YouTube, σε αυτή την πλατφόρμα ανεβάζεις βιντεάκια με διάφορες συνταγές σου. Ναι, έχω περίπου 300 συνταγές και συνεχίζω. Μπράβο. Με παραδοσιακές, αλλά όχι μόνο. Μπράβο, ό,τι μου αρέσει και θα το κάνω. Μετά από πολλές δοκιμές και να ξέρω ότι θα βγει το πιο τέλειο που μπορεί. Δεν βάζω συνταγή χωρίς να είμαι σίγουρη. Για πείτε μου, πώς μπορεί να σας βρει κάποιος στο YouTube? Έχουμε το κανάλι με Χατζημάικ. Το άρχισε ο σύζυγος. Έβαλε διάφορα βιντεάκια που ήταν εκπαιδευτικός και τυχαία μπήκα και εγώ μέσα. Τυχαία. Αφού ήταν. Να σου πω, ελπίδα μου, ο Μιχάλης με την τεχνολογία είναι η αγάπη του. Είχαμε φωτογραφείο, βίντεο, αυτά. Εμένα είναι η αγάπη μου, παρόλο που ασχολούμαστε μαζί, πάντα. Ναι, μα είσαι και 3 αγόρια. Να σας ζήσω, να σας ζήσω. Πρέπει να φάω, να καρδαμώσω. Σημαντική διατροφή. 4 άντρες στο σπίτι, βέβαια. Και έτσι οι δύο αγάπησες μίξαν και έγινε μια αγάπη το κανάλι τούτο. Μπράβο σας. Και μπορούν να μας βρουν ό,τι συνταγή έχω. Μπορούν να πούσουν, ας πούμε, το ριζόγαλο που πήγαινε στις 800.000 και θεάσεις. Μπράβο. Μπορεί να το αναζητήσουν από την Ελίζα. Ό,τι συνταγή έχω, αν στο τέλος βάλουν από την Ελίζα, θα τους βγει. Τέλεια. Και συνεχίζομαι. Τέλεια. Και εμείς συνεχίζουμε εδώ το γλυκό μας. Αυτή τη γιαουρτόκρεμα, τη δροσερή που μας φτιάχνει σήμερα η κυρία Ελίζα μας. Ήθελε ακόμα λίγο χτύπημα. Ναι. Αυτό δεν μπορώ να πω ότι είμαι ικανοποιημένη που το χτύπημα. Έχουμε όμως την έτοιμη την κρέμα για να σας δείξουμε. Δηλαδή αυτό είναι. Αυτό είναι. Βάζουμε το όμως στο ψυγείο. Ναι, ακάλυπτη. Ναι. Τώρα να... Θέλεις να τη φέρεις την έτοιμη από το ψυγείο. Θα τη φέρω και την έτοιμη. Εν τω μεταξύ το κερασάκι από πάνω, τι έχουμε, φραγκοστάφυλλο από πάνω, θα το βάλουμε τώρα ή τώρα. Όχι, τώρα. Απλώς άμα χτυπιέται, γίνεται πιο όμορφη. Να θέλω λίγο βοήθεια δαμένα. Βεβαίως, το βάζω λίγο από εδώ αυτό. Τι θέλετε? Άμα χτυπηθεί γίνεται πιο ωραία, πιο αφράτη. Ναι, τώρα θα δείτε και την να ρίξω ακόμα λίγη που έχουμε, βεβαίως. Και θέλω να αφήσω και για σένα. Θα φάω από παντού, εγώ μην ανησυχείτε. Να βάλουμε λίγο ένα κουτάλι. Ναι. Ένα κουτάλι το φέρνω. Μικρό, Νομίζω έβαλα. Εδώ είμαστε. Όχι. Ωραία, έλα. Όχι. Θα βολευτούμε με αυτόν. Έχουμε και αυτό. Τούτο. Ωραία. Να κάνουμε και το δικό μου το μπολάκι. Να μην το φτιάξουμε. Η ελπίδα μας. Δροσερή γιαουρτόκρεμα, ό,τι πρέπει για τους 40 βαθμούς που έχουμε. Να παγώσει, ελπίδα μου. Κυρία Λίζα, και να τη φάσει στην υγειά μου. Είμαι από Λεμεσό. Από Λεμεσό μας ήρθατε? Ναι, ήρθαμε. Ζέστη και εκεί, εντάξει. Όχι τόσο όπως είναι εδώ στη Λευκοσία, βεβαίως. Ένα σαραντάρι μας το έκανε. Το πρώτο σαραντάρι του Μάη. Άντε, ελπίδα μου, για να μην καθυστερούμε.
Τέλεια, τέλεια. Είμαι έτοιμη να βγάλω και την άλλη τώρα. Ω, καλά. Αυτά είναι. Αυτά είναι. Να τη γιαουρτόκρεμά μας. Έτσι θα γίνει. Άμα την αφήσετε καλά να χτυπηθεί και μετά μες στο ψυγείο. Ναι, ακάλυπτη, δεν τη σκεπάζω για να κάνει μια ωραία επιφάνεια από πάνω. Και πώς τα βάλατε έτσι πάνω τα κεράσια? Τώρα να τα δεις, ένα λεπτουδάκι. Με αυτόν τον τρόπο. Βιαζόμαστε και λίγο. Καλά, μην ανησυχείτε. Πάρτε το χρόνο σας. Εγώ την έβαλα εδώ μπροστά μου. Είμαι σύντομη πάντως. Περίμενε να σου βάλω και το κερασάκι σου. Βιάστηκες. Βιάστηκα. Τώρα να δεις τι ωραίο. Το συνηθίζω αυτόν άλλωστε. Με μια συγκράτητη σε κάτι τέτοια. Ένα λεπτό. Το καλαμάκι μου, θέλω και έναν καλαμάκι. Α, τι κάνετε με το καλαμάκι? Δείτε εδώ, ένα λεπτό, γιατί θέλω να το δείξετε αυτό που κάνει τώρα. Αυτό ένα κοντινό με το καλαμάκι. Ελπίδα μου, με το βλέμμα που βλέπεις κάτι, σου ανήκει και η όρεξη. Σωστό, σωστό. Άμα δεν είναι όμορφο, λες, δεν τολμάς. Θέλω να μου το κάνετε και στο μεγάλο αυτό. Ένα κοντινό παρακαλώ για να δείξουμε πώς το φτιάχνει τώρα η κυρία Ελίζα μας για να γίνει τόσο όμορφο όπως το έτοιμο. Χρησιμοποιεί έναν καλαμάκι, βάζει κουταλιές. Ναι, για να μπορέσω να κάνω τα σχέδια. Ναι. Μπορούμε να την κάνουμε σε βαφτίσεις, σε γενέθλια. Εύκολη, γρήγορη. Ευκολότατη. Ναι. Τώρα μεταξύ, αμέσως, τσακ μπαμ. Ακριβώς. Ελπίδα μου, δεν θέλεις να σβήσεις. Όπως είναι μέσα στη συσκευασία τα υλικά, τώρα τα βάλα σε μπολάκια για να τα δείξουμε. Αλλά όπως το γιαούρτι είναι μέσα στη συσκευασία του, μπορείς να το ρίξεις. Το ζαχαρούχο το ίδιο. Δεν θέλεις ούτε να ζυγίσεις ούτε να πλύνεις πολλά. Σημαντικό να έχεις πολλά να πλύνεις. Σωστά. Άμα γεμώ στους πάγκους δαμέ, μετά λες πω, τώρα τι το φτιάξα. Ακριβώς. Να έχω να καθαρίζω. Της κρέμας τούτης είναι πολλά τα προσόντα της. Και δείτε εδώ τώρα τι θα κάνει με έναν καλαμάκι. Μπράβο, το ανοίγει και κάνει το σχήμα. Εντυπωσιακό. Είναι σαν ζωγραφική. Σαν ζωγραφική, ναι. Και τόσο βγαίνει πάρα πολύ ωραίο. Αν μου εκτυπιέτουν ακόμα πιο πολύ, θα ήταν πιο ωραίο. Ναι. Αλλά λόγω τηλεοπτικού χρόνου δεν πειράζει. Έχουμε την έτοιμη μπροστά μας. Να τη δοκιμάσετε και να μου πείτε. Βεβαίως. Παρόλο που την εφέραμε και από τη Λεμεσό με τόση ζέστη, αλλά προσπαθήσαμε να τη διατηρήσουμε παγωμένη. Μια χαρά παγωμένη είναι έτσι πως. Εν τω μεταξύ, είναι καλό ελπίδα μου να την κάνουμε 1-2 μέρες πρωτήτερα. Πίζει ωραία το γιαούρτι και είναι φανταστικό. Και να την έχουμε στο ψυγείο 1-2 μέρες έτσι για να πήξει καλά. Ωραία, ναι. Μοιάζει και, να τη δοκιμάσεις, μοιάζει και σαν cheesecake. Έχω συνταγή, είναι εξαιρετική με cheesecake. Ναι, αλλά και σαν παγωτόν, έβαλα και παγωτόν πρόσφατα. Και εκείνο είναι φανταστικό. Τι παγωτό μαζί με βανίλια. Όχι, τούτο μοιάζει σαν παγωτό. Τούτο μοιάζει σαν παγωτό. Άλλη συνταγή παγωτού. Τώρα να φέρω και ένα πιατάκι. Ένα λεπτό, κυρία Ελίζα μου, είναι εδώ κάτω. Για να κόψουμε την παγωμένη μας. Να δοκιμάσουμε. Κάπου εδώ θα βρω ένα πιατάκι. Μήπως είναι εδώ τα μικρά πιατάκια? Όχι, δεν είναι εδώ. Θα τα βρούμε, καλέ, μην ανησυχείτε. Ξέρω κι εγώ, μου πήγανε τα μικρά. Δεν πειράζει, πειράζει να το βάλω. Έλα. Να το. Ήρθε η κυρία Ελίζα μας πρώτη φορά. Και έδειξε μου και πού είναι τα πιατάκια. Πού είστε ρε παιδιά, πού είστε? Εδώ είμαστε εμείς. Εμάς να δείχνετε τώρα. Να μπει μέσα, έτσι είναι εδώ. Ήρθε πρώτη φορά, μας τα βρήκε. Λοιπόν. Έλα. Εντάξει, εν το πρώτο κομμάτι. Παρακαλώ η παραγωγή να με ενημερώσει λίγο και για το χρόνο. Έχουμε χρόνο? Σε 3 λεπτάκια θα το κλείσουμε. Αλλά θα δοκιμάσω πρώτα. Να δοκιμάσεις, σίγουρα. Τι ωραία. Δες το. Δες την τι ωραία που είναι. Αντερπίδα μου, πες μου, εντυπώσεις. Αμέσως. Θα πιάσω και λίγο από τον μπισκότο για να έχω ολοκληρωμένη άποψη. Απαναγία μου, κυρία Ελίζα μου. Κάτι άλλο. Με μου πεις, όπου την πήρα και όπου την έκαμα, είναι φανταστική. Πολλά ωραία. Πάρα πολλά ωραία. Άρεσε μου πάρα πολλά. Καλά, έχω και αδυναμία στις κρέμες. Αλλά αυτή η κρέμα είναι τόσο δροσερή, τόσο
Δεν ξέρω, γεμίζει το στόμα σου έτσι, πιάνει όλον τον ουρανίσκο, κάτι ωραίες γεύσεις. Ωραία. Τι Απλή ωραία. και ωραία. Στο πι και φι. Θα πας κάπου καλεσμένη, ετοίμασες τη, απλώς να παγώσει. Ω, κυρία Λίζα, με πάρα πολύ ωραία. Ωραία. Ευχαριστώ. Ενθουσιάστηκα. Προσέχω λίγο όμως. Εντάξει, Άρα να πάντα τα πρέπει φυσικά- να προσέχουμε. Τι γελάς, μωρέ, τι γελάς. Τα ξάφησα την κάτω. Δεν θα πω άλλο. Μια φόβητα. Οκ. Με μεθορούδα. Εντάξει, συνηθισμένα. Ναι, ρε παιδί, δηλαδή. Με αφήνουν να φάω να το απολαύσω, καλέ. Μα είναι δροσερή έτσι και με τον καφέ. Το κάτι άλλο τώρα το καλοκαίρι Το κάτι είναι άλλο. εξαιρετική. Και Μπράβο, είδες κυρία Λίζα μου. πόσο γρήγορα Μπράβο, γίνεται. κυρία Λίζα μου. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εγώ σε ευχαριστώ που με προσκαλέσετε. Να είστε καλά. Και βεβαίως, αν το επιθυμείτε, εμείς θα είμαστε εδώ και για τον επόμενο μήνα, έτσι ζωντανά, να ξανάρθετε. Θα να το μας ξανάρθετε. προσπαθήσουμε. Ό,τι Θα το θέλετε. προσπαθήσουμε. Ό,τι Να είστε θέλετε. καλά. Εμείς εδώ είμαστε. Να χαιρετήσουμε και τον σύζυγο. Ναι, πάντα Θέλετε δίπλα. να έρθετε εδώ. Αντέλα, πάντα δίπλα. Ελάτε να δείτε και το σύζυγο που έχει και αυτή την πρωτοβουλία για το YouTube και μας βγάζει και φωτογραφίες τώρα. Καλώς το. Καλά, Ελπίδα. Εντάξει. Ευχαριστούμε. Εγώ ευχαριστώ. Ελπίδα μου οι διευκρινήσεις που διάστησης συνταγές είναι πολλά σημαντικές. Ναι. Διότι έχει Εγώ κοπέλες είμαι ο που. άπειρος και εκπροσωπώ τους άπειρους. Τα βίντεο απευθύνονται Σωστό. περισσότερο στους άπειρους. Αυτοί που έχουν ανάγκη. Ακριβώς. Εμείς να καταλαβαίνουμε εμείς. Λέω, βάζω τον εαυτό μου μέσα που δεν είμαι και πολύ. Μαθαίνω. Εντάξει, σιγά. Έτσι για να καταλαβαίνω. Θέλω όλα τα βήματα ακριβώς πώς γίνονται. Μπράβο. Ναι, επεξηγηματικά για να καταλάβουν όλοι. Αυτόν προσπαθούμε εμείς. Λοιπόν, να είστε καλά και Δία, σας ευχαριστώ. Πάμε να δούμε την κάρτα με τα υλικά παρακαλώ, που είναι πολύ λίγα, πολύ ωραία για να φτιάξετε αυτή τη δροσερότατη γιαουρτόκρεμα και επιστρέφουμε.